Γεια σας! Ένα πολύ διαφορετικό βίντεο σήμερα, έτσι για αλλαγή και επειδή κάποιες μου το ζητήσατε και λόγω των ημερών, βέβαια έχουν περάσει ημέρες, αλλά τέλος πάντων άργησα. 6 Έκτου του 2015 έγινε ο γάμος μας στο πεδίο του Άρεως, στον Άγιο Χαράλαμπο, στο κέντρο, σε ένα πανέμορφο εκκλησάκι μέσα στο πράσινο. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Εδώ βλέπετε το σύζυγο μαζί με τον κουμπάρο, ο οποίος ήταν φίλος του. Με περιμένουν έξω από την εκκλησία. Ο σύζυγος κρατάει μια ορτανσία λευκή, όπως βλέπετε. Ο στολισμός λιτός, 2 καλάθια έξω από την είσοδο της εκκλησίας, στην είσοδο της εκκλησίας, με ορτανσίες, με λίγο τούλι και 2 κορδελίτσες. Δεν ήθελα περισσότερα πράγματα. Ο κουμπάρος έχει φέρει τις βέρες, μου άρεσαν πάρα πολύ, τις φτιάξαμε απλές, νομίζω 200 ευρώ η κάθε μία είχε, κάπου τόσο δεν θυμάμαι, δεν ξοδευτήκαμε και πολύ. Εντάξει, βέρες είναι, δεν έχει νόημα να είναι και πολύ ακριβότερες. Το μονόπατρο το πήρα νωρίτερα, που ήταν πιο ακριβό. Λευκός χρυσός που άρεσε στον σύζυγο γιατί μου είπε ότι δεν θα το φοράει το χρυσό το χρώμα. Το καλαθάκι με τις ορτανσίες. Ο γάμος μου ήταν πάρα πολύ λιτός, δεν είχα βίντεο, παρά μόνο μου έδωσαν κάποιοι γνωστοί και φίλοι από τα κινητά του στιγμιότυπα. Είχα μόνο φωτογράφο. Εδώ βγαίνω έξω από την εκκλησία με το αμάξι μου. Είχα τότε ένα μαύρο Γιάρης. Ο αδερφός μου είχε πολύ καλύτερο αμάξι, αλλά δεν ήθελα να χρησιμοποιήσω άλλου. Βλέπετε ένα απλό νηφικό, το διάλεξα 2 εβδομάδες πριν το γάμο, μαζί με την κουμπάρα μου, από τον Πειραιά, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν τώρα ο οίκος. Φόρεμα νηφικό, να το πω κάπως έτσι. Ήθελα να είμαι ο εαυτός μου, απλή και να είμαι ο εαυτός μου, να ευχαριστηθώ το γεγονός. Εδώ βλέπετε με πηγαίνει ο μπαμπάς μου και ο αδερφός μου. Είμαστε έξω από την εκκλησία. Εδώ είμαστε μέσα στην εκκλησία όταν μπήκαμε. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η φωτογραφία. Το εκκλησάκι είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ παλαιό. Αξίζει να πάτε να το επισκεφτείτε. Όπως σας είπα, το νηφικό το βρήκα 2 εβδομάδες πριν. Βαριόμουν να κάνω οτιδήποτε. Το είχα δει σαν ήθελα να περάσω καλά. Δεν έψαξα και πολλά πράγματα. Εδώ βλέπετε 2 λαμπάδες, πάρα πολύ ωραίες. Τις έφτιαξα στο Περιστέρι στο πατρικό μου, στη γειτονιά. Ο δίσκος, ο ασημένιος. Οι λαμπάδες είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία, ήταν φουσκωτές, έτσι πλούσιες. Εδώ σας δείχνω το δίσκο από κοντά, ήταν σε αυτό το μπλε κουτί, το βελούδινο. Τον πήρα ασημένιος, τον πήρα από τον Κωνσταντόπουλο στη Στρατηγού Λέκα με τα ασημικά. Έχει πολύ ωραία πράγματα, αν θέλετε να ρίξετε μια ματιά. Διαχρονικός, ωραίος, με 2 κορδελίτσες που μου το στόλισε η κοπέλα στο ανθοπολείο με τα είδη γάμου και βάφτισης που κάνει, στολισμούς και τέτοια, κοντά στη γειτονιά μου. Νομίζω τώρα έχει μεταφερθεί 25 Μαρτίου στο Περιστέρι. Ήθελα να το ζήσω σαν μια γιορτή, να είμαι ελεύθερη, να είμαι χαρούμενη, γιατί έτσι κι αλλιώς, ό,τι κι αν κάνεις, ό,τι κι αν βάλεις, πάντα πάλι κάποιος θα έχει να πει κάτι. Συνήθως άσχημα σχόλια, οπότε λέω θα πούνε που θα πούνε, πρέπει να ευχαριστηθώ εγώ το γεγονός. Να το κάνω για μένα, δηλαδή εγώ θα περάσω καλά. Δεν θα σκεφτώ τι θα πούν οι άλλοι, καταλάβατε πώς το εννοώ. Εδώ είμαστε μέσα στην εκκλησία. Τη μαμά μου τη δείχνω γιατί θέλω να τη δείξω. Είχαμε παρανυφάκι, το οποίο ήταν ανιψάκι του συζύγου μου. Ήρθε από την Αγγλία με δικό του φουστανάκι λευκό που το πήραν από εκεί. Ένα απλό φουστανάκι λευκό. Ήμασταν τυχεροί εκείνη τη μέρα γιατί είχε σπερινό και ήταν και ο αρχιμανδρίτης εκεί της περιοχής, πάρα πολύ καλός άνθρωπος και μας ευλόγησε και το γάμο στο τέλος. Βέβαια δεν τον έχω βάλει να τον δείτε. Γενικά ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη, όπως όλοι μας πιστεύω. Εδώ η κουμπάρα μου, η φίλη μου η Γιώτα, είχαμε 2 κουμπάρους, φίλο του συζύγου και φίλη δική μου. Πάρα πολύ ωραία και πολύ ωραία έτσι βαμμένη η Γιώτα. Μας περνάει τα στέφανα, τα οποία τα είχα πάρει από τη Ρόμβης. Τίποτα, 20 ευρώ το ένα νομίζω. Απλά πράγματα. Δεν τραλάθηκα στους δρόμους. Το μακιγιάζ μου το έκανε η Ευγενία από την Κλινίκ στο χόντο της Ερμού. Πάρα πολύ καλή, αν θέλετε να πάτε να σας βάψει. Και την ίδια θα χρησιμοποιήσω και τώρα που θα βαφτίσω ένα παιδάκι. Είχα βρει κάποια άλλη να με βάψει, πάρα πολύ άσχημη, με είχε κάνει πάρα πολύ άσχημη, δηλαδή τι εννοώ άσχημη, πολύ βαριά υλικά επάνω μου, κρυολέν, δεν ξέρω και εγώ πώς τα λένε αυτά. Είχα πανικοβληθεί και 1 εβδομάδα πριν το γάμο, μπαίνω στο χόντο στην Ομόνια και βρήκα την Ευγενία. Και έτσι σώθηκα, με έβαψε πάρα πολύ ωραία, της λέω θέλω να με βάψεις σαν να πάω σε μια γιορτή, σαν να είμαι καλεσμένη, δεν θέλω να είμαι βαμμένη σαν ύφη, σαν καλεσμένη. Τα σκουλαρικά τα πήρα, είναι ασημένια, τα είχα φέρει από την Τσεχία που είχα, όχι Τσεχία, συγγνώμη, από την Κροατία που είχα πάει παλιότερα, έχω πάει 2 φορές. Ασημένια με
με λευκό επάνω έτσι σμαραγδάκι. Εδώ βλέπετε μία πισόπλατη, ας πούμε, εικόνα. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η φωτογραφία. Εδώ βλέπετε η κουμπάρα Γιώτα, πανέμορφη, πολύ ωραίο μακιγιάζ. Απλές λαμπάδες είχα, όπως σας είπα. Φωτογράφος ήταν ένας ρεπόρτερ από μια εφημερίδα και πιστεύω ότι εντάξει, μας έκανε καλή δουλειά. Δεν θέλαμε για κάτι παραπάνω. Τις φωτογραφίες κοιτάμε όλοι μετά από τους γάμους. Τα βίντεο δεν τα βλέπει κανένας, μια φορά αν θα το βάλουν στη ζωή τους. Εδώ με το μικρόφωνο μας είπε ο Αρχιμανδρίτης να το πούμε μόνοι μας. Όσοι θέλουν ας πούμε, να μας χαιρετήσουν, ήταν όλοι καλεσμένοι στο τραπέζι μετά. Απλά κάποιοι δεν μπορούσαν να έρθουν. Και τους λέμε από μόνοι μας στο μικρόφωνο να τους χαιρετήσουμε στην είσοδο. Δεν καθίσαμε να χαιρετήσουμε όλο το κοινό μέσα στην εκκλησία. Όχι, δεν υπήρχε αυτή η περίπτωση. Επίσης, είχαμε πει στο φωτογράφο να μην μας λέει κάτσε έτσι, κάτσε αλλιώς, στάσου εκεί, στάσου εδώ. Από την ώρα που πήγα στην εκκλησία ως το τραπέζι στο τέλος, οι φωτογραφίες μας ήταν αυθόρμητες. Αυτός απλώς τράβαγε. Είχε τη φωτογραφική του μηχανή και τράβαγε. Και έτσι ήθελα και έτσι έγινε. Και πέρασα πάρα πολύ ωραία. Δεν βασανίστηκα καθόλου. Πραγματικά μου έχει μείνει αξέχαστος αυτός ο γάμος. Και πιστεύω ότι ήταν. Πιστεύω για μένα έτσι προσωπικά, μην το πάρετε ως εγωιστικό αυτό που θα πω. Πιστεύω ότι θα είμαι μια διαχρονική νύφη βάσει αυτών που διάλεξα και το πώς ήμουνα. Για άλλους πρωτεύουν άλλα πράγματα. Για μένα, ας πούμε, ήθελα να είναι κάτι πολύ λιτό. Μου είχε βάλει στα μαλλιά λίγη γυψοφύλλη, η κομμότρια, στην οποία πήγα στη γειτονιά μου, στη γωνία απέναντι πετάχτηκα και με χτένισε, τίποτα παραπάνω. Εδώ μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το πλάνο που είναι όλοι οι συγγενείς και οι φίλοι μέσα στην εκκλησία. Έχει έρθει και εξαδερφή μου από την Αυστραλία, αυτή με τα τακούνια και το φόρεμα το στενό. Είχα κόσμο γενικά μέχρι δεύτερα ξαδέρφια, αν θυμάμαι καλά, και φίλους. Γειτονιά όχι, δεν είχα καλέσει. Εδώ βλέπετε κοντινή άποψη από τις λαμπάδες που μου είπαν ότι τους άρεσαν πάρα πολύ. Πραγματικά δεν είχαν ξαναδεί έτσι. Και τίποτα, πολύ απλές και πολύ οικονομικές. Απλά είχαν μπόλικο τούλι και τις έκαναν πολύ πλούσιες και 2 ορτανσίες. Εδώ έχει τελειώσει το μυστήριο και τους χαιρετάμε τέλος. Γενικά ήταν πολύ ευχάριστο όλο το μυστήριο για μένα και ήταν μυστήριο κατανυκτικό. Εδώ μας έβγαλε φωτογράφος τριγύρω φωτογραφίες έξω από το πεδίο του Άρεως, μάλλον στο πεδίο του Άρεως, έξω από την εκκλησία. Τα παπούτσια ήταν σε χρώμα nude, τα είχα πάρει από νομίζω από την Ιπποκράτους. Δεν είχα δυσκολευτεί γενικώς. Αυτή η φωτογραφία επίσης πολύ ωραία που μας τράβηξε ο φωτογράφος καθώς φεύγαμε. Οι φωτογραφίες μου να είναι κομμένες αριστερά-δεξιά. Λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν μπόρεσα να τις φτιάξω μία προς μία γιατί θα μου έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο και το είχα αφήσει στο βίντεο. Δεν έκατσα να τη φτιάξω για να πιάνει όλη την οθόνη σας. Ελπίζω να τις βλέπετε καλά πάντως. Εδώ είμαι μόνη μου σε ένα παγκάκι στο πεδίο του Άρεως. Έχει και ένα άλλο κτίριο τη Σχολή Πολέμου από πίσω. Και εκεί είναι πολύ ωραία για φωτογράφηση. Είχα βρει αυτή την εκκλησία και επίσης μια δεύτερη που μου άρεσε ήταν η Αγία Φωτεινή στη στήλη του Λυμπίου Διός. Βέβαια εκεί θα ήταν πολύ δύσκολο να παρκάρει ο κόσμος, οπότε κατέληξα στο πεδίο του Άρεως, στον Αγιο Χαράλαμπο. Εδώ γκράφιτι, αυτές είναι οι βέρες μας. Το μόνο που θα έχω, που έτσι μετά λίγο είχα ενδιασμούς, ήταν τα μαλλιά μου. Ήθελα λίγο παραπάνω κόψιμο. Ναι, τώρα που το βλέπω θέλω να κόψιμο τα μαλλιά. Δύο κορδελίτσες στο αμάξι, τίποτα παραπάνω.
Ήθελα να σας πω πολλά, αλλά δεν ξέρω το αν σας τα είπα όλα. Είχα πολλά στο νου μου να σας πω. Οι μπομπονιέρες ήταν αυτές, πολύ απλές, λευκό, με λευκή κορδελίτσα σατέν. Εντάξει, είχα βάλει μέσα νομίζω πόσο κουφέτα βάζαμε, 9, 12, δεν θυμάμαι. Ήτανε χατζηγιανάκι, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, με σοκολάτα πολύ φρέσκα. Αυτό το προσκλητήριο το διάλεξα υπό λευκό σαν μπέζ λίγο εκρού, γκοφρέ χαρτί, γκοφρέ σταθερό χοντρό, πολύ ωραίο. Ήταν ακριβό το χαρτί, αλλά πάρα πολύ απλό το προσκλητήριο και δεν μας πήραν πολλά χρήματα. Τα γράμματα ήταν με κάποια γραμματοσυρά, έτσι, πλάγια όπως τη βλέπετε, και είχαν πάνω σαν χρυσόσκονη κάτι. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Απλό προσκλητηριάκι με φάκελο με αυτιά. Το κλασικό. Στο ίδιο χρώμα και ο φάκελος. Τα στοιχεία τα έχω σβήσει επάνω, ξέρετε τώρα, να μην τα δείχνουμε κιόλα. Ονοματεπώνυμα κλπ. Εντάξει, αυτό είναι γούστο και υποκειμενικά όλα, όπως βλέπει ο καθένας τώρα τα τμήματα του ενός γάμου, το τραπέζι, την ύφη, το στολισμό κλπ. Όλοι θα έχουν να πούν κάτι, είτε κάνει στο ανώτερο, είτε κάνει στο πολύ πολύ ανώτερο. Πάντα θα υπάρχει κάποιος που θα πει κάτι. Οπότε να κοιτάξετε όσοι παντρεύεστε, να το ευχαριστηθείτε, να το δείτε σαν μια γιορτή, να περάσετε καλά εσείς και ύστερα να περάσει ο κόσμος καλά. Δηλαδή, να μην σκέφτεσαι τι θα πει ο άλλος, να σκέφτεσαι τι θα πεις εσύ για τον εαυτό σου. Αν θα του αρέσεις έτσι όπως είσαι, έτσι όπως θα χορέψεις, καταλάβατε τι εννοώ. Το τραπέζι έγινε στο εστιατόριο Γιορτή, στο Χαϊδάρι, πάρα πολύ ωραίος χώρος, να πάτε για καφέ, για φαγητό. Η ιδιοκτήτρια έχει και αμπελώνες με κρασιά δικά της εμφιαλωμένα. Εδώ είναι ένα γενικό πλάνο. Θέλησα μακρόστινα τραπέζια, σε μεγάλο μήκος, να κάθονται καλεσμένοι, με σουπλά, όχι τραπεζομάτιλα. Και πολύ εύκολη διαδρομή από το πεδίο του Άρεως να πάει κάποιος στο Χαϊδάρι. Εδώ είναι το τραπέζι, τα τραπέζια μάλλον, μακρόστενα και μεγάλα κατά μήκος, το κρασί επάνω. Είχε η μαμά μου φτιάξει και δίπλες, με συνείας τέλος πάντων, τις είχαν παραγγείλει, και η μπομπονιέρα επάνω στο πιάτο μαζί με τη δίπλα, το γλυκό. Εδώ στην είσοδο είχαμε βάλει κρασάκι γλυκό, το οποίο λέγεται, που μας αρέσει και εμάς και το πίνουμε, και είναι Martini Dusty, αν θυμάμαι καλά, αν το λέω και καλά. Ένα πλάνο πάλι από το κτίριο, πανέμορφος χώρος, μέσα στο πράσινο. Έχει πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Εμείς είχαμε μεγάλες πιατέλες με μαγειρευτά φαγητά και διάφορα άλλα. Αυτή είναι από το εσωτερικό του εστιατορίου. Είχε πολύ ωραία διακόσμηση. Γενικά κυριαρχούσε το κόκκινο και το λευκό. Πολύ ωραία αισθητική ο χώρος γενικά. Και πολύ ωραία αισθητική είχε και η ιδιοκτήτρια, που θυμάμαι καλά. Γίνονται και βαφτίσεις. Μπορείτε να πάτε και εκεί για βάφτιση. Να φάτε με το παιδάκι σας, με τον άντρα σας, με τους φίλους σας, να πείτε καφέ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και ευτυχώς υπάρχει ακόμα, έτσι, γιατί πολλά έχουν κλείσει. Το κέντρο που είχε έξω λαμπίτσες. Το τραπέζι το νηφικό, η κουμπάρι με τους γονείς και το ζευγάρι. Σουπλάκι, ήταν κίτρινα και λαδί, το σουπλά. Οι ορτανσίες στο ποτηράκι, στο βαζάκι μάλλον. Οι καρέκλες οι δικές μας ήταν αλλιώτικες, ήταν ντυμένες και το κάθισμα και η πλάτη. Εδώ βλέπετε ένα κάθισμα μαζί με ένα χαρακτηριστικό, για να το έχει βγάλει φωτογράφος για να το θυμόμαστε. Όπως σας είπα, η δίπλα και η μπομπονιέρα. Το κέντρο μέσα θα έλεγα ότι ήταν κάπως σαν πανηγύρι, σαν γιορτή. Ήταν πάρα πολύ ωραίο με τα λαμπάκια που κρέμονταν, όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Δεν ξέρω, έχει πάρα πολύ ωραίο χώρο. Δεν το έχω ξαναδεί αλλού αυτό. Και τότε μου έκανε τρομερή εντύπωση, έτσι. Και μιλάμε για 10 χρόνια πριν. Δηλαδή,
είναι τωρινό. Δηλαδή, ο γάμος μου φάνηκε πολύ διαχρονικός ο δικός μου. Δηλαδή, με τα τωρινά δεδομένα, πριν 10 χρόνια, σε σχέση με το τώρα, νομίζω ότι ήταν διαχρονικό όλο αυτό. Είχε και ελιές μέσα, είχε και μπαράκια και στις ελιές, μπορούσες να κάτσεις να πεις ποτό. Γενικά δεν είχα κουραστεί. Ένιωθα πολύ ξεκούραστη. Απλά είχα αυτά τα... Εδώ βλέπετε είχε και ζωντανή μουσική, πάρα πολύ ωραία μουσική, όχι θλιβερή, έτσι χαρούμενη, πολύ ωραία μουσικούλα. Τι σας έλεγα, μου τύχαν αυτά αυτό με την κομμότρια, βασικά και με την κομμότρια είχα θέμα, δεν ήθελε να έρθει να με χτενίσει, τέλος πάντων και εγώ πήγα στη γειτονιά μου στη γωνία και χτενίστηκα όπως σας είπα και είχα θέμα και επίσης και με το μακιγιάζ που μια εβδομάδα πριν έπαθα πατατράκ μεγάλο, αλλά σώθηκα με το χόντο. Εδώ βλέπετε ένα ψωμί κεντυμένο που το έχει φέρει μια θεία μου κατά την παράδοση. Εδώ μπήκαμε μέσα στο κέντρο, όπως βλέπετε. Δεν το είχαμε ανακοινώσει, μπήκαμε έτσι αυθόρμητα. Δεν μας είπε κάποιος σταματήστε, περιμένετε, ελάτε να μπείτε μέσα να βάλω μουσική κλπ. Ξέρετε τώρα. Έγινε πολύ αυθόρμητα. Και μετά καθώς πλησιάζαμε προς το κέντρο, κόψαμε την τούρτα μετά από λίγο, την οποία την είχαμε παραγγείλει στο Θεοδοσίου, στη Λούτσα. Έχει και αλλού μία απλή μαργαριτένια τουρτίτσα, νόστιμη, με μαργαριτούλες απ' έξω για ντεκόρ. Και το ίδιο έφαγαν και καλεσμένοι, αλλά σε τετράγωνα κομμάτια. Ήταν η ίδια συνταγή, η ίδια γεύση. Εδώ έχουμε κόψει την τούρτα, τρώμε, θα πιούμε μετά και κρασί και είμαστε έτοιμοι μετά. Ναι, τούτο ήταν πάρα πολύ νόστιμο, πολύ ωραία γλυκιά. Δηλαδή, πραγματικά αξίζει να δώσετε κάτι παραπάνω, να φάει ο κόσμος ένα πολύ καλό γλυκό, νόστιμο, ωραίο. Διόροφες τούρτες ψεύτικες και τα σχετικά δεν τα μπορώ, όχι. Είχε πολύ ωραία τραπέζια λευκά. Αυτό το εστιατόριο μου αρέσανε. Εδώ χορέψαμε, το χορό. Έχω ένα βιντεάκι που χορεύουμε, αλλά δεν το έβρισκα τώρα. Θα έκανα πάρα πολύ χρόνο, θα άφηνα πάλι το βίντεο και δεν θα σας το έβαζα σήμερα. Οπότε το άφησα. Δυστυχώς δεν θα σας το δείξω, δεν το έβρισκα. Ήταν ένα τελικό κομμάτι. Νονολετά λεγόταν. Εδώ χορεύαμε τον αδερφό μου. Στο γάμο. Ο γαμπρός δεν ήταν πολύ του χορού. Χορέψαμε μόνο μαζί. Δεν χορεύει γενικώς. Εδώ χορεύουμε με τον μπαμπά μου και με έναν θείο μου. Τσάμικο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα τσάμικα, καλαματιανά, ξέρετε τώρα, αλλά περισσότερο τσάμικα. Εδώ ο αδερφός μου χορεύει με τη μαμά μου. Μας χόρεψε και τις δύο. Και μετά, αυτές τώρα είναι μάλλον κάποιες φωτογραφίες που τις τραβήξαμε πριν πάμε στο κέντρο. Εδώ είμαι μέσα στο αμάξι, οδηγάει ο σύζυγος. Και είπαμε μέχρι από το πεδίο του Άρρος για να πάμε στο Χαϊδάρι να κάνουμε μια στάση στο Λυκαβητό, να τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες. Μετά άνοιξα που δεν πήρα μαζί το φωτογράφο, δηλαδή δεν σκέφτηκα καν τίποτα. Εκείνη την ώρα δεν σκέφτεσαι γενικά. Στο γάμο σου δεν σκέφτεσαι τίποτα. Με τράβηξε φωτογραφία ο σύζυγος σε διάφορες πόζες. Δεν υπήρχε και κάποιος άλλος εκείνη την ώρα για να μας βγάλει καλύτερες, να είμαστε οι δυο μας. Είχε και λίγο αέρα. Τέλος πάντων, όπως βγήκαν τα πράγματα. Εδώ μία μαζί. Πολύ αδύνατη τότε, τώρα είμαι λίγο μπόμπα. Το νηφικό το είχα αγοράσει. Νηφικό φόρμα, έτσι. Ήταν πολύ οικονομικό. Εδώ βλέπετε, μετά πήγαμε και περάσαμε και τη Βουλή, μια στάση να βγάλουμε φωτογραφίες. Δηλαδή, ό,τι μας έρθει στον δρόμο κάναμε. Απλά μετάνιωσα που δεν είχα πάρει μαζί το φωτογράφο. Δεν το σκέφτηκα καν. Δηλαδή, κι εγώ δεν ξέρω, εκείνη την ώρα δεν σκέφτεσαι, πραγματικά. Χόρεπα, δεν σκεφτόμουν τι έκανα, ούτε αν χαιρέτησα κάποιους, ούτε αν πήγα στο τραπέζι, τίποτα. Δεν θυμόμουν τίποτα. Πιστεύω όλοι οι συνήθως το παθαίνουν αυτό. Εδώ πάλι στη Βουλή. Είχε πολύ δροσιά γενικά εκείνο το καιρό. Αρχές Ιουνίου είναι πολύ καλός μήνας για να παντρευτείτε. Και μην ξεχνάτε, ο γάμος και η βάφτιση πρέπει να είναι
μυστήρια και γιορτές. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι αυτό όλο. Δείτε λίγες φωτογραφίες παρακάτω και τα λέμε σύντομα σε επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά. Γεια σας.